Σαφώς. Μπροστά. Έχει εξαντλήσει όμως αυτό το περιθώριο? Καθόλου. Κατά την άποψή μου, όχι. Έχει τεράστιες δυνατότητες η κοινωνία να εισπράξει πάρα πολλά. Και πρέπει εδώ να προσέχουμε κάθε φορά προς τα που πηγαίνουμε. Να αναδιαρθρώσουμε την οικονομία σε όλα τα επίπεδα, σε όλους τους χώρους. Και πρέπει σαν τις μέλισσες, σαν τα μερμήγκια να σκύψουμε σημείο-σημείο. Τι λείπει, ποια πλεονεκτήματα μεγάλα δεν εκμεταλλευτήκαμε, ποια πλεονεκτήματα μικρά δεν μεγιστοποιήσαμε, και να εξαφανίσουμε και τα μειονεκτήματά μας. Δεν μπορεί, για παράδειγμα, το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης να μην έχει επαρκή οδική σύνδεση και να μιλάμε με βαρύγδουπους λόγους εδώ και δεκαετίες και να χρειάζεται 1-2 εκατομμύρια για να γίνει. Εγώ ειλικρινά κινούμε ως απάντηση σε αυτό το σημείο από το λυπάμαι έως το ντρέπομαι, γιατί θεωρώ ότι είναι αποτυχία. Δεν μπορούν να είναι κλειστά ακόμη τα σύνορά μας. Ποιος φταίει? Είναι πολιτικές επιλογές? Και αν είναι πολιτικές επιλογές, ποιον πολιτικές επιλογές είναι όταν το τείχος του Βερολίνου έπεσε το 1990? Ένα άλλο σημείο. Εδώ φτάσαμε στο σημείο να διαχειριζόμαστε τη μιζέρια μας και τη φτώχεια μας. Υπάρχουν περιοχές οι οποίες είναι πολύ πίσω. Για παράδειγμα, σήμερα θα πάω στα χωριά της Ροδόπης, στα ορεινά. Ξέρετε ότι υπάρχουν 15 χωριά με κατοίκους ως 500, 600, 700, που οι άνθρωποι είναι μέσα στη λάσπη, πηγαίνουν από χωματόδρομους ακόμη. Ξέρετε ότι χτες πνίγηκαν κάποιοι, περνάνε στη Ροδόπη από πάρα πολλά σημεία μέσα από τους χυμάρους για να περάσουν απέναντι. Η Ροδόπη, για παράδειγμα, είναι ο πρώτος τελευταίος νομός στο κατακεφαλή ΑΕΠ, μακράν και των υπολείπων νομών. Είναι ερωτήματα που δεν έπρεπε να είναι εκεί, γιατί είναι η έδρα της περιφέρειας, έχει μια διάδραση του πανεπιστημίου, έχει μια σειρά από πλεονεκτήματα. Πρέπει να δώσουμε απαντήσεις. Ένα άλλο σημείο πολύ σημαντικό είναι ότι κάθε επιχείρηση που πρέπει να έρχεται εδώ δεν πρέπει να έχει τη δυνατότητα, ή θα πρέπει να ελαχιστοποιήσουμε τη δυνατότητά της να μας φεύγει την επόμενη μέρα και να αφήνει πίσω 5 ξεροντούβαρα κάποιο κουφάρι. Και αυτό πρέπει να γίνει σαφές. Πρέπει να δέσουμε την ανάπτυξη με τον τόπο μας. Αναπτύξεις οι οποίες είναι ξένες, που μπορούν να μας χτυπήσουν οι Κινέζοι. Και εμείς θα επενδύσουμε με τον αναπτυξιακό νόμο από το ειστέρημα του ελληνικού λαού, από το ειστέρημα της περιφέρειας, και θα κάνουμε μια επιχείρηση και κάποιος είτε θα αποτύχει είτε θα συμβεί κάτι άλλο. Καταλαβαίνετε τι εννοώ? Με αυτά τα γνωστά τα οποία συνέβαιναν πολλά χρόνια δεν θα τα επιτρέψουμε. Κάθε τι το οποίο θα έρχεται θα δένεται σε αυτόν εδώ τον τόπο, γιατί είναι ένας τόπος που τον αγαπάμε. Ως ένα βαθμό θα αποφασίζουμε εμείς, και αν δεν μας υπονομεύσουν οι κυβερνήσεις από το κέντρο στη λογική των πελατειακών σχέσεων και της διακράτησης αυτών την πορεία μας, πιστέψτε με ότι μπορούμε να πετύχουμε πολλά για την κάθε περιοχή. Η Καβάλα, για παράδειγμα, είναι πολύ υπολείπεται αρκετά από ευθύνες της Αθήνας, όχι των τοπικών παραγόντων. Γιατί όλοι αγωνιούν για αυτή την πορεία. Υπολείπεται από εκεί που της αντιστοιχεί και της αξίζει. Θυμάστε πολύ καλά πριν από κάποιες δεκαετίες που βρισκόταν μεσουρανούσε στην Ελλάδα. Έτσι ακριβώς. Και σήμερα έχει αλλάξει ταχύτητα. Όλα αυτά μπορούμε να τα δώσουμε για όλες τις περιοχές, έχοντας η κάθε περιοχή ίση και δίκαιη μεταχείριση, αλλά και όλους. Δηλαδή δεν μπορούμε, για παράδειγμα, όλοι να παίζουμε το ρόλο του παραδοσιακού οικισμού. Θα τον παίξουν εκείνοι που έχουν. Όλοι δεν μπορούν να κάνουν το ρόλο της Θάσου. Η Θάσος έχει το δικό της ρόλο. Πρέπει να γίνει ναυαρχίδα του τουρισμού. Έτσι λοιπόν πρέπει πλέον των άλλων να πληρωθούν οι υποδομές παντού. Και οι υποδομές να μην γίνονται στην τύχη ανάλογα με το ποιος παρενέβη και ποιος είναι πιο κοντά στο εκάστοτε κόμμα, αλλά να γίνουν και η κάθε ένταξη να γίνει με βάση την πολλαπλασιαστική αξία που δίνει στους πολίτες και στην ανάπτυξη και την υπεραξία γενικώς. Πρέπει να προσέχουμε. Αν έχουμε αλφα ευρώ, αυτά τα αλφα ευρώ πρέπει να επιδιώξουμε μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα. Οι παραλίες μας, ένα άλλο μεγάλο ζήτημα. Μας έχουν γεμίσει τον τόπο εθνικά πάρκα. Βεβαίως, τα σεβόμαστε, τα υπερασπιζόμαστε. Αλλά είναι δυνατόν από την Γεραμωτή ως τον Ήμερο κοντά στον Εύρο να μην υπάρχει δυνατότητα να γίνει ούτε μια ελαφρά, μια ήπια κατασκευή, μια soft κατασκευή στην παραλία για να δεχθούμε ξένους? Και γιατί αυτό συμβαίνει σε άλλες περιοχές? Για παράδειγμα στη Σκιάθο που υπάρχουν αντίστοιχες, στις Κουκουναριές για να το αναφέρω, ή στην Ισπανία, στην Πορτογαλία, αλλού, και δεν επιτρέπεται εμάς?
Γιατί η νότια της Χρυσούπολης δεν επιτρέπεται να στήσεις οτιδήποτε στην παραλία, η νότια της Ξάνθης ή στο υπόλοιπο διάστημα μέχρι εκεί που ανέφερα. Συνεπώς πρέπει και εκεί να επιδιώξουμε και να έχουμε σαν σταθερή μας θέση να υπάρχουν σημεία τουριστικής ανάπτυξης που ας είναι το 1%, το μισό της εκατό της όλης έκτασης, αλλά να επιτραπεί να καταλάβουμε ότι αυτά είναι εργαλεία, είναι οι μάντες για την ανάπτυξη και αυτή την ανάπτυξη δεν τη χαρίζουμε σε κανέναν ο οποίος σχεδιάζει πίσω από ένα μισοσκότεινο γραφείο στην Αθήνα. Μάλιστα. Μία ερώτηση μόνο για να ολοκληρώσουμε, κύριε Παυλίδη. Ποιο είναι το μήνυμά σας για αυτές τις εκλογές προς τους πολίτες? Το μήνυμά μου σε αυτές τις εκλογές είναι να πάρουμε την υπόθεση στα χέρια μας. Ότι η κοινωνία επίσης χρειάζεται αντιστάσεις σε όλες αυτές τις πολιτικές που μας έφερε το μνημόνιο. Δεν συνοδεύεται από ανάπτυξη. Γιατί, ένα παράδειγμα, προχθές στη Ρώμη μου είπαν οι επαγγελματίες ότι από 400 αιτήσεις με πλήρη δικαιολογητική που υπέβαλαν για ένταξη στο ΕΣΠΑ, εντάχθηκε, ξέρετε πόσες? Μόνον μία. Θέλουμε χρήματα στην αγορά. Θέλουμε δυναμική. Πρέπει να προσθέσουμε παντού. Να φέρουμε νέους σπόρους. Να αντιστοιχίσουμε την κοινωνία μας σύμφωνα με την ταυτότητά της με σύγχρονες οικονομίες και κοινωνίες που πήγανε μπροστά. Να τρέξουμε, αλλά να πάρουμε εμείς οι πολίτες αυτής της περιοχής, αυτής της περιφέρειας, ενωμένοι με αλληλεγγύη την υπόθεση στα χέρια μας και να προσπαθήσουμε να πάμε μπροστά. Και πιστέψτε με ότι εμείς μπορούμε καλύτερα από όλους. Γιατί αυτός είναι ο τόπος μας και η περιφερειακή αναγέννηση έχει υγιή στελέχωση, εξαιρετικούς συνεργάτες. Στην Καβάλα έχει τον Ανδρέα τον Παλίκα και άλλους εξαιρετικούς συνεργάτες για να πάμε μπροστά. Και ο κύριος λόγος είναι ένας. Μελετάμε, προσέχουμε και έχουμε συγκεκριμένο σχέδιο, συγκεκριμένους στόχους, συγκεκριμένο πρόγραμμα. Μάλιστα. Κύριε Παυλίδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχόμαστε ολόψυχα καλή επιτυχία. Να είστε καλά και εγώ ευχαριστώ. Καλή.